Του καλοκαιριού. Τρελό, θα το πω μετά. Εννοείται. Πρέπει να μάθουμε τι πρέπει να τρώμε τόσο εμείς αλλά όσο και τα παιδιά μας. Ποια είναι αυτά τα καλά λιπαρά οξέα που είναι απαραίτητα για τον οργανισμό μας. Κάναμε λοιπόν μια πολύ ωραία συζήτηση με τον κύριο Δελή, ο οποίος είναι ειδικός παθολόγος διατροφολόγος. Πάμε να δούμε ακριβώς τι μας είπε για να ξέρουμε και μετά συζητάμε τα υπόλοιπα. Ωραία. Με αφορμή τους καλοκαιρινούς μήνες, η συζήτηση για τα λιπαρά αφουντώνει, καθώς οι απορίες που αφορούν τα λιπαρά για το αν είναι καλά ή κακά και αν τα χρειαζόμαστε ή όχι, πληθαίνουν όλο και περισσότερο. Είναι γνωστό σε όλους ότι τα λιπαρά είναι μια τροφή που παχαίνει. Υπάρχει όμως μια μεγάλη σύγχυση στον κόσμο για τα καλά και τα κακά λιπαρά. Κακά λιπαρά είναι τα ζωικά λίπη, το κόκκινο κρέας, τα τηγανιτά, που είναι τρανς λιπαρά, και είναι και κάποια λιπαρά που υπάρχουν σε έτοιμες τροφές, συσκευασμένες συνήθως, που βρίσκουν στα περίπτερα για διάφορα σνακ, που δεν είναι καλής ποιότητας. Το 71% δήλωσε ότι δεν ξέρει ποια είναι η ποσότητα των λιπαρών που πρέπει να παίρνουν τα παιδιά, και επειδή υπάρχουν λιπαρά απαραίτητα για τη σωστή ανάπτυξη των παιδιών και η έλλειψή τους μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα, σαφώς η ενημέρωση είναι πολύ σημαντική. Υπάρχουν κάποια λιπαρά τα οποία είναι απαραίτητα στη διατροφή μας, ο κόσμος τα ξέρει σαν ωμέγα λιπαρά, και πρέπει να λαμβάνονται σε κάποιες ποσότητες για να μην υπάρχει πρόβλημα στα κύτταρα του ανθρώπινου οργανισμού και κυρίως στα νευρικά. Τα λιπαρά αυτά υπάρχουν στα ψάρια κυρίως, τα λιπαρά ψάρια που είναι ο σολομός, η σαρδέλα, υπάρχουν στους ξηρούς καρπούς, στα φυτικά έλαια όπως είναι το σπορέλαιο και το σογέλαιο, και υπάρχει και στις φυτικές μαργαρίνες. Οι φυτικές μαργαρίνες δεν έχουν τρανς λιπαρά όπως πιστεύει ο κόσμος τα τελευταία 20 χρόνια και είναι αρκετά ασφαλείς και είναι και από τις βασικές πηγές από τα οποία μπορούμε να πάρουμε ωμέγα λιπαρά. Χρειαζόμαστε ημερησίως γύρω στα 25 γραμμάρια ω3, ω6. Φαίνεται μικρή ποσότητα, αλλά δεν είναι εύκολο να καταναλωθεί. Αν η μητέρα χρησιμοποιήσει ένα κουταλάκι μαργαρίνη στο ρύζι ή στα μακαρόνια, και αν φάει και λίγους ξηρούς καρπούς το παιδί το απόγευμα, μπορεί να συμπληρώσει την ποσότητα των ωμέγα λιπαρών που είναι αναγκαία. Το ελαιόλαδο δεν το έχετε αναφέρει ως τώρα. Αυτό δεν περιέχει τα απαραίτητα ωμέγα λιπαρά. Το ελαιόλαδο είναι μονοακόρεστο λιπαρό, εξαιρετικά καλό λίπος, πολύ σημαντικό για την υγεία των αγκαίων και της καρδιάς, αλλά δεν έχει καμία σχέση με τα ωμέγα λιπαρά που συζητάμε. Λοιπόν, ανεβήκαμε στα ψηλά, γιατί εδώ πάντα, από εδώ είναι καλύτερα για να ακούμε. Η οπτική είναι έτσι και η ακουστική πιο καλή. Έχουμε μαζί μας τους Pale Faces. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Αν και σας βλέπω λίγο μαυρισμένους, έχετε πάρει το χρωματάκι σας. Έχουμε κάτσει στον ήλιο εδώ πέρα. Ναι, άρα το Pale